Α, είσαι ακόμα εδώ. Σας είπα ότι θα σας περιμένω. Το είπατε, βέβαιος, αλλά και εγώ σας είπα. Ξέρετε ότι έχω μεγάλη ανάγκη δουλειά. Το γνωρίζω αγαπητέ μου, βέβαιος, αλλά και εγώ σας είπα ότι θέλουμε σεβάσμιους καθηγητές. Αλλά θέλετε εγώ να αποκτήσω 20 χρόνια εμπειρία για να βρω δουλειά. Όμως πρέπει να ξέρετε, ο σεβασμός δεν κερδίζεται μόνο από την ηλικία. Έλατε τώρα. Σας παρακαλώ, δώστε μου μια ευκαιρία. Ευκαιρία? Ναι, πάτε με δοκιμαστικά και αν δείτε ότι δεν σας κάνω, θα φύγω. Και όσο για το τι έγινε, δεν έχει τόσο σημασία. Ποιο δηλαδή? Το χαρτί στην πλατή μου. Πώς δεν έχει σημασία? Όλα έχει σημασία, όλα, βέβαιος. Επιτρέψτε μου κύριε. Τι συμβαίνει? Tas έχουν κολλήσει αυτό εδώ. Ποιο, τι λέει? Γιατί ένας καιρός είναι ο διευθυντής μας, ο κύριος βεβαίως. Το είπε βεβαίως. Είστε ερωτευμένος με τον κύριο Παπασταύρου. Ναι, είναι ο κύριος Θεμιστοκλής, βεβαίως. Χαζούλης είστε, δεν ξέρετε άλλες λέξεις. Ναι, γνωρίζω, βεβαίως. Τι βεβαίως? Έτσι λέει. Έχουν γράφει πολύ χειρότερο από αυτό. Πολύ χειρότεροι, βεβαίως. Α, είστε ακόμα εδώ. Σας είπα ότι θα σας περιμένω. Το είπατε, βέβαιος, αλλά και εγώ σας είπα. Ξέρετε ότι έχω μεγάλη ανάγκη δουλειά. Το γνωρίζω αγαπητέ μου, βέβαιος, αλλά και εγώ σας είπα ότι θέλουμε σεβάσμιους καθηγητές. Αλλά θέλετε εγώ να αποκτήσω 20 χρόνια εμπειρία για να βρω δουλειά. Όμως πρέπει να ξέρετε... Bro, we can't do it without. Bro, turn your phone silent. So close. Αλλά και εγώ σας είπα ότι θέλουμε σεβάσμιους καθηγητές. Αλλά θέλετε εγώ να αποκτήσω 20 χρόνια εμπειρία για να βρω δουλειά. Όμως πρέπει να ξέρετε, ο σεβασμός δεν κερδίζεται μόνο από την ηλικία. We did it, bro. Let's see what it looks like. died at the end. Let's Why see. it not even being framed? Έλα ρε τώρα. Σας παρακαλώ, δώστε μου μια ευκαιρία. Ευκαιρία? Ναι, πάτε μου δοκιμαστικά και αν δείτε ότι δεν σας κάνω, θα φύγω. Και όσο για το τι έγινε... You blinked in like slow motion and you're like... Πώς δεν έχει σημασία? Όλα έχει σημασία, όλα, βέβαιος. Επιτρέψτε μου κύριε, Τι συμβαίνει? tas έχουν κολλήσει αυτό εδώ. Ποιο, τι λέει? Γιατί ένας καιρός είναι ο διευθυντής μας, ο κύριος βεβαίως. Let's pray that it was funny.